Ονομάζομαι Θανάσης Καραβίτης και είμαι ο Διευθυντής του Θεραπευτικού Παιδαγωγικού Κέντρου Η Μέριμνα. Το κέντρο Η Μέριμνα ιδρύθηκε το 1969 και βρίσκεται στο άλσος γεροκομείου Πατρών. Εξυπηρετεί κυρίως και φιλοξενεί άτομα με νοητική υστέρηση και άλλες αναπτυξιακές διαταραχές και μέσα στα πλαίσια της λειτουργίας του προσφέρει διάφορα προγράμματα ΚΔΙΦ αλλά και προγράμματα ΚΔΑΠ ΑΜΕΑ, παρέχοντας στους ωφελούμενους μας αρκετές υπηρεσίες όπως εκπαίδευση στις ομάδες εργαστηρίων και ομάδες δημιουργικής απασχόλησης. Λειτουργούν εργαστήρια σαπωνοποιίας, γενικών κατασκευών, κυπουρικής, κεραμοποιίας και άλλα τέτοια εργαστήρια όπου τα παιδιά μπορούν να αναπτύξουν τις δεξιότητές τους. Επίσης υπάρχουν και υπηρεσίες συμβουλευτικής από ψυχολόγους και κοινωνικούς λειτουργούς. Επιπροσθέτως εργοθεραπεία, λογοθεραπεία, φυσικοθεραπεία. Στις παράλληλες δραστηριότητες μπορούμε να αναφέρουμε τη μουσική, τη γυμναστική και την εκπαίδευση σε ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Στόχος είναι η διαβίου μάθηση και η επαγγελματική κατάρτιση με σκοπό την επαγγελματική και κοινωνική ενσωμάτωση αλλά και απασχόληση των ατόμων που δυσκολεύονται να ενταχθούν. Το κέντρο μας εκπαιδεύει άτομα όχι μόνο από την Πάτρα, αλλά και την ευρύτερη περιοχή και περιφέρεια της Δυτικής Ελλάδος. Είναι μεγάλη μας χαρά και τιμή που για άλλη μια χρονιά, για τρίτη συνεχόμενη χρονιά, το κέντρο μας συμμετέχει στο πρόγραμμα κοινωνικής ευθύνης του Προμηθέα Good Athlete, Better Person. Εύχομαι τη φετινή χρονιά να έχουμε την ίδια επιτυχία στις προπονήσεις μας και να επεκτείνουμε τις δράσεις μας και παράλληλα να έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε με όλους τους αθλητές του Προμηθέα προκειμένου και εμείς από τη μεριά μας να δείξουμε και να εξηγήσουμε τι ακριβώς κάνουμε στο εκπαιδευτικό μας και θεραπευτικό μας κέντρο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την υποστήριξή σας.